Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Σκοπεύω να βάλω στη συζήτηση 6 σημεία, αλλά οφείλω μια εισαγωγική παρατήρηση. Από το κόκκινο δίκτυο ευχαριστούμε ιδιαίτερα τους διεθνείς μας προσκαλεσμένους, τους συντρόφους και τις συντρόφισσες που ήρθαν εδώ από αρκετές πλευρές του πλανήτη για να συζητήσουμε για τις εμπειρίες αλλά και για τις προοπτικές σε μια εξαιρετικά σύνθετη και δύσκολη κατάσταση. Το κόκκινο δίκτυο οργανώνει ένα ανάλογο γεγονός για τρίτη φορά και σκοπεύουμε να συνεχίσουμε όχι μόνο με δικές μας πρωτοβουλίες αλλά και με συμμετοχή σε πρωτοβουλίες άλλων συντρόφων διεθνώς. Γιατί έχουμε την πεποίθηση ότι παρόλο που τα τελευταία χρόνια συμμετείχαμε στις εξελίξεις σε ένα κίνημα στην Ελλάδα που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, ότι υπάρχουν πολύ σημαντικές πλευρές της αλήθειας που ευράζονται στις εμπειρίες άλλων συντρόφων. Για παράδειγμα στην Ισπανία ή στη Γαλλία πρόσφατα με αναμφισβήτητο τρόπο. Και υπάρχει ένας πρόσθετος λόγος. Εμείς προσεγγίζουμε αυτή τη συζήτηση με μια ιδιαίτερη σεμνότητα. Ασφαλώς συμμερίζουμε με τον Παναγιώτη τη θεωρία και την παράδοση του αδύναμου κρίκου. Ποτέ δεν ισχυρίστηκε κανένας από όσους είναι σε αυτό το δωμάτιο ότι η Επανάσταση θα γίνει μόνο αν ξυπνήσουν ταυτόχρονα όλες τις χώρες της Ευρώπης. Αλλά η θεωρία του αδύναμου κρίκου έχει δύο σκέλη. Το πρώτο είναι ότι η πρώτη μάχη μπορεί να κερδιθεί από κάποια αδύναμα χέρια, π.χ. στην Αθήνα ή στη Λευκωσία. Αλλά ο πόλεμος τελικά θα κρυθεί στους δρόμους ως συνήθως της Ρώμης, του Παρισιού, του Λονδίνου, του Βερολίνου. Και από αυτή την άποψη, αυτή η συγκεκριμένη διεθνιστική προοπτική μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Το πρώτο μου σημείο, λοιπόν, το συζητήσαμε προχθές την Παρασκευή. Η παράταση της κρίσης και η απειλή μιας νέας επιδείνωσης ενός νέου 2008 είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να συζητήσουμε σοβαρά. Είναι ένα θέμα που έχει πτυχές που τις προσεγγίζουμε πρόχειρα, επιτρέψτε μου δημοσιογραφικά, και τις οποίες πρέπει να αντιμετωπίσουμε βαθύτερα. Αλλά ταυτόχρονα με μια αίσθηση ότι αυτός ο παράγοντας θα έχει άμεσες πολιτικές επιπτώσεις. Είναι ολοφάνερο στην Αθήνα. Ο Τσίπρας υποσχότανε ότι πέρασε τον κάβο με την υπογραφή του Τρίτου Μνημονίου και τα πρώτα μέτρα, άντε και τα δεύτερα με το ασφαλιστικό του Κατρούγκαλου. Υποχρεώνεται σήμερα να τρέξει τη δεύτερη αξιολόγηση χωρίς αναισθητικό, χωρίς μα και μου και δικαιολογίες, να μπει στη συνέχεια στη συζήτηση για το χρέος χωρίς καμία υπόσχεση, αντίθετα με μια διευκρίνηση της συζήτησης ότι το μόνο που είναι στο τραπέζι είναι ίσως μια ρύθμιση που θα αφορά το χρόνο αποπληρωμής και ακόμα πιο ίσως τα επιτόκια αποπληρωμής, αλλά το χρέος θα αποπληρωθεί ολόκληρο. Και μετά από αυτό τι? Και έχουμε το άνοιγμα της δημόσιας συζήτησης για το τέταρτο μνημόνιο. Και ο τρόπος που ανοίγει αυτή η συζήτηση, συντρόφισσες και σύντροφοι, πρέπει να μας προειδεάζει ότι αυτό που αναζητάνε στις συζητήσεις μεταξύ τους δεν είναι το αν θα πάμε στο τέταρτο μνημόνιο, αλλά το ποιος πλέον θα έχει τα κουράγια να υπογράψει το τέταρτο μνημόνιο. Ανάλογες συνέπειες θα υπάρξουν σε όλες τις χώρες. Για παράδειγμα, ακούγοντας το ρεπόρτο των συντρόφων από την Πορτογαλία, έχω ερωτηματικό το κατά πόσο αυτή η επιδείνωση της κρίσης θα συνεχίσει να κάνει εφικτή μία τακτική κοινοβουλευτικής ανοχής απέναντι σε μια κυβέρνηση του Σοσιαλιστικού Κόμματος. Θα έχει συνέπειες στην Ισπανία. Εκεί θετικές, κατά τη γνώμη μου. Όπου οι σύντροφοι των αντικαπιταλίστας μέσα στο Ποδέμος θα έχουν μια παράταση χρόνου να συνεχίσουν ως μαχητική αντιπολίτευση το χτίσιμο της δύναμής τους, αντιμετωπίζοντας όμως μια κυβέρνηση που θα είναι σαφές ότι θα είναι μια πολεμική μηχανή στην υπηρεσία του κεφαλαίου. Άρα το πρώτο
θέμα που νομίζω ότι είναι μπροστά μας είναι η οργάνωση μια σοβαρή συζήτηση για την κρίση μέσα σε συνθήκες όπου αυτός ο παράγοντας θα μας πιέζει ιδιαίτερα πολιτικά. Σημείο δεύτερο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σε παραλυτική κρίση. Και εδώ η δημόσια συζήτηση δείχνει την αλήθεια. Και η δημόσια συζήτηση είναι ότι τα σενάρια από τη διάσπαση μέχρι και τη διάλυση της Ευρωζώνης είναι πλέον πάνω στο τραπέζι. Η γερμανική ηγεσία, και λέγοντας η γερμανική ηγεσία ασφαλώς, δεν εννοώ κάποιο δαίμονα όπως είπε ο Λεόν, εννοώ το πιο ισχυρό τμήμα του κεφαλαίου στην Ευρώπη, μαζί με την ενδοχώρα του, τις άλλες χώρες γύρω από το γερμανικό κέντρο στο βορρά, έχει να αποφασίσει το αν και κυρίως το πώς θα επιχειρήσει να σώσει την Ευρωζώνη. Και είναι η πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια που αυτά τα ερωτηματικά έχουν ανοίξει. Έχοντας πει αυτό, συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι απολύτως καθαρό και μπήκε πολύ στη συζήτησή μας, για παράδειγμα από το Στάθη του Κουβελάκη, ότι η ελληνική εμπειρία του 2015 είναι απολύτως πιστική και αυτό το μήνυμα αφορά όλους τους συντρόφους που παλεύουν από την ίδια σκοπιά μαζί μας σε όλη την Ευρώπη, ότι δεν είναι δυνατόν να αντιμετωπίσουμε τη λιτότητα εάν δεν συγκρουστούμε, εάν δεν προετοιμαστούμε για σοβαρή σύγκρουση, εάν δεν προετοιμάσουμε μια αριστερή εργατική απάντηση στο αναγκαίο ζήτημα της εξόδου από το ευρώ. Γι' αυτό σε ό,τι μας αφορά ανεβάζουμε το σύνθημα του Lexit, συνδέοντάς το όσο μπορούμε με όλες τις πτυχές της συγκυρίας. Και υπάρχει και μια τρίτη παρατήρηση σε αυτό το σημείο. Η γραμμή της πάση θυσία παραμονής. Η γραμμή της επιμονής στην αυταπάτη μιας εσωτερικής μεταρρύθμισης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι πλέον πεδίο των κεντροαριστερών ηγεσιών. Τύπου Τσίπρα. Που όπως σωστά είπε ο Χρήστος ο Λάσκος εχθές, δεν κάνουν πλέον μια προσχηματική αντίσταση. Για να παραμείνουν σε αυτό το έδαφος της επιδίωξης της αυτομεταρρύθμισης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι υποχρεωμένοι να μετακινηθούν πολύ δεξιά. Είναι υποχρεωμένοι να γίνουν τμήμα της επίθεσης. Είναι υποχρεωμένοι να αναλάβουν να οργανώσουν μνημονιακές επιθέσεις σε βάρος των εργαζομένων και των λαϊκών στρωμάτων, να αποδεχθούν πάρα πολλές θυσίες για να παραμείνουν στο ευρώ, για να παίξω με ένα παλιό σύνθημα που υπήρχε στο ΣΥΡΙΖΑ. Σημείο 3. Η διαδικασία που, όπως είπα, έχει ξεκινήσει, η διαδικασία κρίσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα είναι μια διαδικασία κρίσης, συντρόφισσες. Θα είναι χαοτική. Δεν θα είναι συντεταγμένα πράγματα, ένα και ένα κάνει δύο, δύο και ένα κάνει τρία. Το παράδειγμα γι' αυτό ήταν το ίδιο το Brexit. Έτσι όπως μας το ανέλησε ο σύντροφος ο Νίλ Ντέιβιτσον. Στις χώρες του Νότου και ειδικά σε τούτη εδώ τη χώρα, όπου η μεγάλη ελπίδα ότι μπορούμε να ανατρέψουμε τη λιτότητα ακυρώθηκε με μια πραξικοπηματική παρέμβαση του Ευρωπαϊκού Διευθυντήριου, ήταν απολύτως φυσιολογικό το ότι το Brexit πανηγυρίστηκε. Είναι απολύτως φυσιολογικό, διότι φέρνει στην επιφάνεια ένα καινούριο στοιχείο. Το ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πλέον αντιστρέψιμη. Κάτι που μέχρι χθες ήταν αδιανόητο. Αλλά έχοντας πει αυτό, πρέπει να αρχίσουμε κι εμείς να μπαίνουμε λίγο παραπάνω στον κόπο των συντρόφων, π.χ. της αγγλόφωνης αριστεράς, που γνωρίζει κάποια πράγματα παραπάνω για το τι σημαίνει στην Βρετανία. Διότι εκτός από το παράδειγμα της κρίσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Brexit φέρνει κι άλλο ένα καινούριο στοιχείο. Ότι το exit από την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι κατά ανάγκη αριστερό. Ότι υπάρχει εκδοχή δεξιάς καθοδήγησης του exit. Και το οποίο συμβαίνει ήδη, είναι ήδη σε εξέλιξη στη Βρετανία. Μια καθοδήγηση που οδηγεί σε παράταση και σε κλιμάκωση της νεοφιλελεύθερης επιθετικότητας
και ταυτόχρονα σε ενίσχυση του ρατσισμού και του εθνικισμού στο εσωτερικό της χώρας του. Πολύ περισσότερο, συντρόφισσες και σύντροφοι. Δεν είναι απομονωμένο φαινόμενο. Δεν είναι μία ακόμα βρετανική ιδιομορφία. Γιατί είμαστε μπροστά σε ένα πολιτικό ρεύμα. Τραμπ, Μαρί Λεπέν, Πέπε Γκρίλο. Ένα πολιτικό ρεύμα το οποίο εμφανίζεται ως μια τάχα δεξιά απόρριψη ή αποδεξιά απόρριψη της παγκοσμιοποίησης. Ένα ρεύμα επιστροφής στον προτεξιονισμό, επιστροφής στον εθνικισμό, επιστροφής στους οικονομικούς, εμπορικούς και νομισματικούς πολέμους, με στόχο η κάθε μια εθνική οικονομία να βρει τις καλύτερες δυνατότητες να αντιμετωπίσει την κρίση. Και εδώ πρέπει να ανακαλέσουμε κάποια πράγματα από το παρελθόν. Ότι οι οικονομικοί πόλεμοι, ο προτεξιονισμός, ποτέ δεν μένουν μόνο σε αυτό το πεδίο. Επεκτείνονται και σε πιο πραγματικά πεδία συγκρούσεων. Και άρα το αντιπεριαλιστικό και αντιπολεμικό ξαναγίνεται μια πολύ μεγάλη υποχρέωση. Η εμφάνιση αυτού του ρεύματος έχει τεράστιες πολιτικές συνέπειες επίσης. Το έξω από το ευρώ, το οποίο επαναλαμβάνω είναι τμήμα της ελληνικής εμπειρίας, ότι το στρατόπεδο που συγκρούεται με τη λιτότητα υποχρεωτικά οφείλει να συγκρουστεί με τις ευρωηγεσίες και να προετοιμάσει την έξοδο από το ευρώ, δεν είναι πλέον μοναδικό. Δεν είναι ούτε πλέον η μόνη καθοριστική γραμμή. Και άρα δεν αρκεί για να περιγράψει τον ταξικό και πολιτικό προσανατολισμό των πολιτικών δυνάμεων. Για παράδειγμα, η Μαρίν Λεπέν λέει επιστροφή στο φράγκο. Είναι δυνατόν να αφήσουμε ανοιχτό τον κόσμο μας σε αυταπάτη ότι μπορεί να είναι μια φιλική δύναμη, όταν στο εσωτερικό του κόμματός της είναι δυνάμεις που μισούν θανάσιμα το εργατικό κίνημα, την αριστερά, τους μετανάστες και ούτω καθεξής. Σημείο 4. Η εμφάνιση αυτών των ρευμάτων ενισχύει ιδιαίτερα, ανοίγει το δρόμο στην ανοιχτή ρατσιστική ακροδεξιά. Υπήρξε η συζήτηση χθες για αυτό το απέσιο υβρίδιο νεοφιλελευθερισμού, ρατσισμού και φασισμού. Το υβρίδιο το οποίο ενώ τάχα μου χρησιμοποιεί μια αντιπλουτοκρατική δημαγωγία, στην πραγματικότητα υποστηρίζει όλες τις νεοφιλελεύθερες αντιμεταρρυθμίσεις. Και από αυτό βγαίνουν πολιτικές υποχρεώσεις. Το ζήτημα των προσφύγων δεν μπορεί να υποβαθμιστεί στον προγραμματισμό δράσης της αριστεράς. Κάθε πρόταση που το κάνει αυτό μπάζει επικίνδυνα πολιτικά. Συμφωνώ απόλυτα με τον Γιώργο τον Τζιάκαλο και στην υπογράμμισή του ότι αυτή η μάχη είναι καθοριστική σημασίας, αλλά κυρίως στην υπογράμμισή του ότι είναι απολύτως εφικτό να κερδιθεί. Έχουμε και εμείς οι ίδιοι μέσα από τα μέσα ενημέρωσης, μέσα στο κεφάλι μας αποδεχτεί μια αντιστροφή της εικόνας, ότι είναι τάχα μου αντικειμενικά δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Σοβαρά μιλάμε. Ζούμε σε μια χώρα που κάθε καλοκαίρι υποδέχεται 21.600.000 τουρίστες. Και αυτή η χώρα λέει ότι είναι αντικειμενικά δύσκολο να υποδεχτεί 60.000 πρόσφυγες. Δεν υπάρχει καμία αντικειμενικότητα στο πρόβλημα. Είναι τμήμα της ιδεολογικής και πολιτικής επίθεσης του αντιπάλου. Και έτσι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Από εδώ και κάτω, το σημείο 5 και 6 θα είναι για τις εξελίξεις στην Ελλάδα. Στην αυγή του κομμουνιστικού κινήματος, όποιος κοιτάξει την ιστορία, θα βρει μια διαμάχη γύρω από το σύνθημα «Περίοδος μακράς νομίμου υπάρξεως». Στην περίοδο της συγκρότησης του Κομμουνιστικού Κόμματος, κάποιοι θεωρούσαν ότι χρειαζόμαστε μια άνετη ειρηνική περίοδο να προλάβουμε να οργανωθούμε, να διαβάσουμε, να φτιάξουμε τις θέσεις μας και μετά να βγούμε να παλέψουμε.
τότε ήταν λάθος. Ισχυρίζομαι ότι είναι απολύτως λάθος οποιοδήποτε παραλληλισμός τώρα. Δεν έχουμε το περιθώριο μιας περιόδου θεωρητικής, οργανωτικής και πολιτικής ανασύνταξης και μετά να δούμε τι θα κάνουμε με την παρέμβαση. Συντρόφισσες και σύντροφοι, βαδίζουμε τρέχοντας με ηλικιώδη ρυθμό προς μια καινούρια βαθύτατη πολιτική κρίση. Όποιος δεν το πιστεύει, ας ρίξει μια ματιά στον ανασχηματισμό. Έχουμε μια καινούρια κυβέρνηση. Δεν είναι πλέον κυβέρνηση, μάλλον για να μην μακραίνω, στο Βήμα, που είναι επαγγελματίες της προπαγάνδας. Χερέκακα, σήμερα το αποδίδουν με δύο λέξεις. Κυβέρνηση υπακοής. Περί αυτού πρόκειται, συντρόφισσες και συντρόφοι. Είναι μια κυβέρνηση Τσίπρα, μια κυβέρνηση που θα ολοκληρώσει χωρίς αναισθητικό τη δεύτερη αξιολόγηση, μια κυβέρνηση απόλυτης υποταγής στους δανειστές, αλλά και στον τόπιο και στην τόπια κυρίαρχη τάξη, φίλης, μια κυβέρνηση συμβιβασμού και προετοιμασίας για το τέταρτο μνημόνιο. Είναι μια κυβέρνηση προφανώς αντεργατικής και αντιλαϊκής επίθεσης. Προσέξτε όμως, συντρόφισσες και συντρόφοι. Ταυτόχρονα είναι μια κυβέρνηση πολύ πιο αδύναμη. Επαναλαμβάνω, πιο αδύναμη. Και δεν εννοώ μόνο ότι ο Τσίπρας υποχρεώθηκε να κλαδέψει κάποια βασικά του στηρίγματα. Ονόματα όπως Φίλης, όπως Παπάς, όσοι γνωρίζουν το ΣΥΡΙΖΑ, γνωρίζουν τι σημαίνει. Η κυβέρνηση αυτή, προσπαθώντας να εφαρμόσει κατά γράμμα το Μνημόνιο 3, έχει πριονίσει το κλαρί πάνω στο οποίο στηρίζεται και προετοιμάζει με τον τρόπο αυτό την πτώση της. Ταυτόχρονα, η σύψη της μετατρέπεται σε σύψη των μηχανισμών του κράτους. Προσέξτε, σύντροφοι, επιχείρησε ο Παπάς τάχα μου να κλιμακώσει τον πόλεμο κατά της διαφθοράς και να επέμβει στα κανάλια. Το αποτέλεσμα της δικής του παρέμβασης ήταν μια τραγωδία, Μαρινάκης, Σαββίδης να αναλαμβάνουν την κάθαρση και στη συνέχεια μέσα από το Συμβούλιο της Επικρατείας μια πλήρης αποδόμηση, μια πλήρης απειθαρχία του τι συμβαίνει σε ένα κρισιμότατο μηχανισμό του κράτους, όπως είναι τα ΜΜΕ. Ανάλογα πράγματα συμβαίνουν στη δικαιοσύνη. Ανάλογα πράγματα συμβαίνουν κοντονής. Στο ποδόσφαιρο. Αυτό, συντρόφισσες και σύντροφοι, προετοιμάζει χοντρά τραντάγματα. Είναι μια κυβέρνηση αδύναμη που έχει να ολοκληρώσει θηριώδεις επιθέσεις απέναντι στον κόσμο. Εγώ λέω ευθέως, δεν μπορεί να το κάνει. Και λέω ευθέως ότι έχει ανοίξει μπροστά μας και μπροστά τους το δίλημα είτε διεύρυνση σε μορφές εθνικής ενότητας με την Α ή τη Β μορφή, είτε πτώση μετά από εκλογές. Και αυτή η πρόβλεψη ανοίγει το καυτό συγκεκριμένο ζήτημα, τι δυνατότητες από αριστερά. Πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτή την προοπτική από αριστερά. Στη συζήτησή μας, και το λέω αυτό κυρίως προς τους διεθνείς καλεσμένους μας, αναφέρθηκαν πολλοί σύντροφοι τον όρο απογοήτευση. Το demoralization ήταν μια λέξη πυκνής αναφοράς. Είναι πραγματικό. Έχουμε περάσει από μια εμπειρία. Και από αυτή την άποψη, η αυτοκριτική για την περίοδο ΣΥΡΙΖΑ είναι αναγκαία. Συμφωνώ απολύτως με τον Παναγιώτη για το Plan B και την έλλειψή του και το ρόλο που έπαιξε. Να προσθέσω και το Plan A. Να προσθέσω ότι από το Γενάρη μέχρι τον Αύγουστο θα έπρεπε να έχουμε κάνει capital control και δεν κάναμε. Θα έπρεπε να έχουμε αυξήσει τον κατώτατο μισθό και δεν τον κάναμε. Θα έπρεπε. Είναι συνδυασμός και ενός τρίτου παράγοντα και μέσα στο κόμμα και ούτω καθεξής, αλλά αυτό είναι μια συζήτηση που έχουμε να τη συνεχίσουμε. Επιμένοντας όμως και κρατώντας αλόβητο το θετικό αυτής της εμπειρίας. Τη δυνατότητα να συνεργαζόμαστε, να συγκεντρώνουμε δύναμη, να δουλεύουμε μαζί παρά τις πολιτικές ακόμα και στρατηγικές διαφορές.
Και γι' αυτό εμείς έχουμε κάνει αδιαπραγμάτευτα την επιλογή της Λαϊκής Ενότητας. Και γι' αυτό έχουμε κινηθεί συζητώντας, πιέζοντας άλλους συντρόφους και συντρόφισσες που μείναν έξω από τη Λαϊκή Ενότητα, ότι αυτό είναι ένα ζήτημα που πρέπει να λυθεί. Όμως η απογοήτευση είναι σχετική. Σωστά ο Χαρίσης εχθές θύμισε τη σημασία κάποιων αγώνων που δοθήκαν σε αυτό το διάστημα και κυρίως των αγώνων που είναι σε εξέλιξη. Σωστά ο Τουσέν από μακριά είδε τη σημασία του κινήματος για τους πληστηριασμούς ή τη σημασία που έχουν έστω και μειοψηφικές κινητοποιήσεις των συνταξιούχων. Γιατί αυτό το σχετικό έχει σημασία? Γιατί η απογοήτευση είναι ένα μέγεθος ευμετάβλητος, συντρόφισσες και συντρόφοι. Ο κόσμος που σήμερα εμφανίζεται απογοητευμένος, ξαφνικά στη Γαλλία είδαμε να κινητοποιείται επί εξάμηνο. Μέσα στις συνθήκες της κρίσης, η διαθέση του κόσμου είναι ένας παράγοντας ευμετάβλητος. Αυτό που πρέπει να γίνει αμετάβλητο είναι η προσήλωση της αριστεράς στην υποχρέωση να οργανώνει αυτούς τους αγώνες. Με ποια γραμμή μπορούμε να πάμε στην ανασυγκρότηση της ριζοσπαστικής αριστεράς, που είναι το κρίσιμο σκέλος στο να απαντηθεί από τα αριστερά η κρίση και η σύψη της ηγεσίας Τσίπρα στο ΣΥΡΙΖΑ? Πάντα όποτε ανοίγει αυτή η συζήτηση προκύπτουν δύο ερωτήματα. Με ποια γραμμή? Σωστά αρκετοί σύντροφοι εχθές τόνισαν ότι ένα από τα ευτυχή σημεία της εμπειρίας μας στην Ελλάδα είναι ότι από τα πράγματα που κάναμε τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε κληρονομήσει ένα μεταβατικό πρόγραμμα, συντρόφισσες και σύντροφοι, το οποίο είναι αυτονόητο και περιλαμβάνει, κατά τη γνώμη μου, τρεις κεντρικούς άξονες. Πρώτον, την αντιλητότητα αντιμνημόνιο. Όλη η θεματολογία, μισθός, σύνταξη, δημόσιο σχολείο, δημόσιο νοσοκομείο, αντιιδιωτικοποίηση κλπ. Καθοριστική σημασία. Όποιος υποχωρήσει από αυτό θα χάσει την μπάλα. Διότι σε αυτό συμβαίνουν δύο πράγματα. Το ένα είναι η συγκέντρωση δύναμης, το θετικό της πρώτης περίοδου ΣΥΡΙΖΑ, και το δεύτερο είναι πολιτικό. Όταν είσαι καθαρός πάνω σε αυτά, φωτίζεται καθαρά το τι εννοείς όταν λες άλλα. Π.χ. όταν λες εθνικοποίηση των τραπεζών, όταν είναι καθαρή η γραμμή σου στην αντιληπτότητα, είναι καθαρό το τι θες να πεις. Ομοίως φωτίζεται καθαρά το τι εννοείς όταν λες έξοδος από εδώ. Αν υποβαθμιστεί ο στόχος της αντιληπτότητας, δεν τίθεται σε αμφιβολία μόνο η συγκέντρωση δύναμης, τίθεται σε αμφιβολία και ο πολιτικός προσανατολισμός στους άλλους στόχους. Άρα το πρώτο σημείο, αυτονόητο για οποιονδήποτε, νομίζω ότι είναι η επιμονή στο πεδίο αντιληπτότητα-αντιμνημόνιο. Δεύτερο, έχουμε από την εμπειρία στα προηγούμενα χρόνια ένα τμήμα ενδιάμεσων στόχων που είναι αναμφισβήτητη. Το χρέος. Εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα στα πράγματα που είπε ο Τουσέν προχθές. Ότι αν δεν υπάρξει άρνηση πληρωμών στο χρέος, αν δεν ανοίξει η καταγγελία με την προοπτική της διαγραφής του, δεν είναι εφικτό να σταματήσουμε τη λιτότητα. Και αυτό το ξέρει όλη η αριστερά σε όλες τις πτυχές. Η εθνικοποίηση των τραπεζών, η κατάργηση των ελευθεριών του κεφαλαίου, που υποβαθμίστηκε σε μια προηγούμενη περίοδο, αλλά έστω τώρα ξέρουμε τι σημαίνει. Ξέρουμε τι σημαίνει το ότι επιτράπηκε να φύγουν από τη χώρα 100 δισεκατομμύρια ευρώ μέσα σε ένα τρίμηνο. Αυτό είναι ένα δεύτερο πεδίο. Και το τρίτο πεδίο, η έξοδος από το ευρώ. Η έξοδος από το ευρώ ως αναγκαία, η έξοδος από το ευρώ στη βάση της επιδίωξης της αντιληπτότητας, η έξοδος από το ευρώ για να φτάσουμε πραγματικά σε συνδυασμό με την εμπειρία των μαζών και άρα να φτάσουμε με ένα πραγματικά πλειοψηφικό τρόπο για να το πετύχουμε, και η έξοδος από το ευρώ με σοβαρή προετοιμασία. Συντρόφισσες και σύντροφοι, νομίζω ότι το σύνολο αυτής της πολιτικής περιγράφει ένα σχέδιο που ξεκινάει από την υποχρέωση της ανατροπής της λιτότητας και πηγαίνει προς την ευρύτερη σοσιαλιστική απελευθέρωση. Και ήταν σωστή μια παρατήρηση που έγινε χτες και προχτές, ότι η υποβάθμιση του στόχου του σοσιαλισμού μέσα στις δυσκολίες
δεν είναι μια διεύρυνση. Είναι μια θολούρα. Άρα, ένα τέτοιο μεταβατικό πρόγραμμα που περιλαμβάνει αυτές τις επιλογές, τις οποίες όλοι ξέρουμε τη σημασία τους, νομίζω ότι είναι το πρόγραμμα και που χρειαζόμαστε και που μπορεί να μας ενώσει. Η δεύτερη πτυχή του είναι το ποιοι, όχι με ποιο πρόγραμμα, το ποιοι είναι το ζήτημα των συμμαχιών. Συντρόφισσες και σύντροφοι, κατά τη γνώμη μου, το μεγαλύτερο επίτευγμα όσων κάναμε τα προηγούμενα 15 χρόνια είναι ότι σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρώπης, για να μην πω και του κόσμου, στην Ελλάδα έχουμε συγκροτήσει ένα πλατή στρώμα πολιτικών αγωνιστών. Με πολιτική εμπειρία, με επίγνωση ότι το κίνημα δεν είναι άθροισμα ψηλοπαρεμβάσεων. Ότι το κίνημα αρχίζει από τη συνδικαλιστική παρέμβαση και κορυφώνεται στον πολιτικό αγώνα. Και ότι ακριβώς για να δώσει τον πολιτικό αγώνα χρειάζεται τα πολιτικά όπλα που είναι αναγκαία για τον πολιτικό αγώνα. Έχουμε διαμορφώσει ένα στρώμα πολιτικών αγωνιστών με εμπειρία, με εκπαίδευση, με δυνατότητα να συνεργαστεί. Αυτό είναι και το πιο επικίνδυνο σημείο του εκφυλισμού του Τσίπρα. Θέτει σε εκφυλισμό, σε εκφυλιστική πίεση αυτό το στρώμα. Με κίνδυνο να το διαλύσει. Εδώ είναι που πρέπει να αντισταθούμε με συγκεκριμένες επιλογές. Ποιοι, να το πω ευθέως. Η ΛΑΕ, η Ανταρσία, η Πλεύση Ελευθερίας, η Δικτύωση Ριζοσπαστικής Αριστεράς, έχουμε υποχρεώσει απέναντι σε αυτόν τον κόσμο. Έχουμε υποχρεώσει κοινή δράση στο κίνημα. Και εδώ είμαστε πίσω. Έχω βαρεθεί τα ραντεβού που συμφωνούμε κοινή δράση και μετά το ραντεβού έχουμε λιγότερη κοινή δράση από ό,τι είχαμε νωρίτερα. Κοινή δράση στους πληστηριασμούς, κοινή δράση στην οργάνωση της διαδήλωσης του Ομπάμα και πάει λέγοντας. Δεν φτάνει η κοινή δράση. Έχουμε υποχρέωση πολιτικών πρωτοβουλειών. Θα ανοίξει μια συζήτηση για το χρέος. Απέναντι σε αυτά που θα ισχυριστεί ο Τσίπρας θα χρειαστεί ισχυρός αντίλογος. Ποιος θα τον βάλει? Είναι υπόθεση αυτών των δυνάμεων. Και συντρόφισσες και σύντροφοι, μπορεί μέσα σε αυτές τις εξελίξεις που περιέγραψα να χρειαστεί να δώσουμε μαζί και κοινές εκλογικές απαντήσεις. Και όποιος το υποτιμάει αυτό, νομίζω ότι παίρνει μια μεγάλη ευθύνη. Μιλάμε σε ένα σχετικά στενό ακροατήριο, έμπειρων ανθρώπων, όλοι καταλαβαίνουν τη σημασία τους. Έχω την πεποίθηση ότι αυτά είναι τόσο αυτονόητα και τόσο πιεστικά που έχουν σοβαρές πιθανότητες να γίνουν. Και αν γίνουν, θα έλεγα στους διεθνείς μας συντρόφους που βρίσκονται εδώ σήμερα, είναι εξαιρετικά πιθανό ότι σύντομα θα ακούσουν ξανά καλά νέα από την Ελλάδα. Μέχρι τότε δεν θα είχαμε καμιά αντίρρηση να δεχτούμε εμείς καλά νέα από την Ισπανία, καλά νέα από την Πορτογαλία, που να κάνουν λίγο ελαφρύτερη την πέτρα που κουβαλάμε. Ευχαριστώ και καλή συνέχεια.